μάτσι, βουμ βουμ. Λοιπόν, το πορτοφόλι μου, η λίστα για τα ψώνια. Θέλω κάτι άλλο? Όχι. Παύλο, Άλεξ, είμαστε έτοιμοι για να φύγουμε τώρα. Θα πάρουμε το λεωφορείο για τα ψώνια μας. Ναι, λεωφορείο. Θα πάρω και κάτι για να έχουμε να φάτε, άμα το χρειαστούμε. Τώρα, μαμ. Εντάξει, μπορείτε να το φάτε τώρα. Αμαμαμ. Ελάτε όμως, πάμε να φύγουμε, γιατί το λεωφορείο δεν θα μας περιμένει. Τατήρ. Ναι, αυτό είναι ένα τρακτέρ. Άτα. Ωραία, έχει και ελεύθερες θέσεις για να καθίσετε. Γεια σου. Γεια σας. Σκιάση. Μην σκαρφαλώνεις, κάτσε κάτω. Έρχεται το λεωφορείο. Όχι, δεν το πιστεύω. Και όλα αυτά εξαιτίας της παράκαμψης. Πω, αυτό δεν μοιάζει καθόλου καλό. Το λεωφορείο κόλλησε για τα καλά. Παρακαλώ, κατεβείτε όλοι γρήγορα κάτω. Κολλήσαμε πάνω στις γραμμές. Δεν το πιστεύω. Να κατέβουμε αμέσως. Γρήγορα, γρήγορα και τρέξτε όσο πιο μακριά μπορείτε. Όχι, όχι. Κατεβαίνουν οι μπάρες. Γρήγορα, παιδιά, γρήγορα. Έρχεται το τρένο. Έλα, Δημητρή, πρέπει να έρθεις γρήγορα. Εννοείται, έρχομαι εκεί αμέσως. Ήρθαν. Γεια σας. Καλησπέρα. Είστε ο οδηγός του λεωφορείου? Μάλιστα. Ευτυχώς κανείς επιβάτης δεν χτύπησε. Ωραία. Χαίρομαι πολύ που είστε όλοι καλά. Μπαμπά. Λοιπόν, ακούστε με, καλύτερα να καθίσετε μέσα στο περιπολικό. Εγώ πρέπει να ρίξω μια ματιά για τους ανθρώπους και μετά θα σας πάω στο σπίτι. Εντάξει, Δημήτρη, θα είμαστε στο αμάξι. Εδώ πώς είμαστε, έχει τραυματιστεί κάποιος? Έχω χτυπήσει το κεφάλι μου. Ευτυχώς είναι μια μικρή γρατζουνιά. Θα περάσει γρήγορα. Χτύπησε κανείς? Ευτυχώς μόνο κάποιοι μικροτραυματισμοί. Έχουν έρθει να με αντικαταστήσουν, οπότε θα σας πάω στο σπίτι. Εντάξει, πάμε. Είμαι πολύ χαρούμενη που επιστρέψαμε σπίτι, σόι και ασφαλής. Και δεν έχω πλέον καθόλου διάθεση για ψώνια. Κι εγώ χαίρομαι που είστε όλοι καλά. Φοβάμαι όμως ότι πρέπει να ξαναφύγω. Θα σας δω το βράδυ, έτσι. Αντίο. Εντάξει, θα τα πούμε το βράδυ. Ας ανοίξω την τηλεόραση να δούμε αν θα πούνε κάτι για το ατύχημα. Καλησπέρα σας. Στην πόλη σήμερα της Playmobil ένα τρένο συγκρούστηκε με ένα λεωφορείο το οποίο είχε κολλήσει στη διασταύρωση των τρένων. Λόγω των οδικών έργων που γινόντουσαν στην πόλη, το λεωφορείο αναγκάστηκε να κάνει παράκαμψη και λόγω του μεγέθους του οχήματος
κόλλησε στις ράγες. Όλοι οι επιβάτες κατέβηκαν με ασφάλεια προτού το τρένο χτυπήσει το λεωφορείο. Το λεωφορείο ανετράπη από τη σύγκρουση και ο οδηγός του τρένου υπέστη σοκ, ενώ 2 επιβάτες τραυματίστηκαν ελαφριά. Και τώρα τα νέα για τον καιρό. Η θερμοκρασία θα παραμείνει υψηλή για την εποχή μας. Στα νότια θα έχουμε 20 βαθμούς Κελσίου, ενώ στα βόρεια θα είναι 15 βαθμούς Κελσίου. Λοιπόν, αγαπούλες μου, ώρα για ύπνο. Ελπίζω να μπορέσετε να κοιμηθείτε ήρεμα μετά τη σημερινή μας εμπειρία.